μαλάκα που είναι μεγάλο. Πού σε φέρνω ρε, σε τι σε Καλά ψέδωσα εργαλείο να ψαρέψει. Αυτό ναι. Ας είναι καλά. Άντε Γρηγόρη. Μες στο στόμα σε φέρνω. Έλα, το κεφάλια πιάνει. Μη μιλάς. Μια υπέροχη Μέρα. στήρα. Όχι, πρόσεχε, πρόσεχε, πρόσεχε. Πρόσεχε. Όχι, όχι, όχι. Έλα ρε φίλε μου, Γρηγόρη. Πω ρε φίλε. Πού σε φέρνω ρε μαλάκα, μες στο Ορίστε. θάνατος. Θάνατος. Λύσε τα φρένα. Ωρε φίλε, σε έχω φτιάξει σήμερα καλά Ήρθα. Κάτσα με και το ψαρέλι το καλό τώρα.